με αυτό το πράγμα κάτι πρέπει να γίνει. Το Superwoman μας σου στέλνουμε ένα δωράκι και τόνους αγάπης. Big fail. Να παίρνει Μαργαρίτα. Καλημέρα vlog. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο. Οι μέρες μου 99,9% ξεκινούν με μουσική. Δεν έχω γάλα να φτιάξω καφέ. Πρέπει να σκεφτώ λίγο το πλάνο της ημέρας για να δω. Νομίζω ότι δεν με συμφέρει να πάω στο σούπερ μάρκετ τώρα, παρά επιστρέφοντας από τις δουλειές μου το απόγευμα. Οπότε μάλλον θα περάσω απλά να πάρω καφέ από τον Γιώργο, πηγαίνοντας για εξωτερικές δουλειές. Τέλος πάντων, λοιπόν, σας έχω πάρει από τα μούτρα. Με παίρνει Μαργαρίτα και πρέπει να την πάρω. Δώστε μου ένα λεπτό και έρχομαι να σας πω τι θα κάνουμε σήμερα. Βγαίνει η επίδραση τώρα. Γίνεται χαμός. Είναι πολύ δύσκολο, ρε. Και είναι όλα στιβαγμένα εκεί πέρα. Επανήλθα από το τηλεφώνημα. Λοιπόν, το σημερινό vlog δεν θα έχει πάρα πολλές εικόνες. Θα έχει πιο πολύ σουσού και λίγο πολύ unboxing. Πάρα πολύ unboxing. Γιατί όλα τα πακέτα που είδατε ότι την προηγούμενη εβδομάδα, στο προηγούμενο βίντεο, παρέλαβα, βρίσκονται κάτω από το δέντρο. Περιμένω άλλα δύο που ελπίζω να τα παραλάβω και αυτά για να μπορέσω να σας τα κάνω unboxing όλα μαζί. Δεν έχω προλάβει καθόλου να τα ανοίξω. Θέλω να μοιραστώ μαζί σας λίγο reality. Αυτή την εβδομάδα έχω άδεια από την πρωινή δουλειά και πραγματικά δεν έχω πάρει ανάσα. Δεν έχω σταματήσει καθόλου, αλλά καθόλου να δουλεύω. Γιατί προφανώς χρειάζεται δουλειά για το brand των ρούχων, προφανώς χρειάζεται δουλειά για την πλατφόρμα γυμναστικής. Παράλληλα, αφού είχα άδεια, προσπάθησα να μοντάρω το βίντεο, δεν το έχω τελειώσει, των Χριστουγέννων, που θα είναι αυτό με τη Μαργαρίτα, με τις ερωτήσεις που μας κάνατε. Πάρα πολύ ωραίο βίντεο και μας βγήκε και πάρα πολύ ωραία, μου άρεσε πολύ. Προσπάθησα να γυρίσω κάποια βίντεο για Instagram, γιατί και αυτό το έχω παραμελήσει τον τελευταίο καιρό, γιατί ούτε αυτό το προλαβαίνω. Και γενικά η κατάσταση έχει αρχίσει να φτάνει σε ένα σημείο που δεν χωράνε, πραγματικά δεν χωράνε μέσα στην ημέρα. Γι' αυτό εκτιμώ πάρα πολύ την όποια στήριξή σας, αλήθεια, ένα απλό like, ένα σχόλιο, αλήθεια βοηθάει πάρα πολύ. Ακόμα και αυτό που για σας είναι κάτι το τελείως δωρεάν, βοηθάει στο κανάλι, τουλάχιστον να κάνει κάποιο έσοδο το κανάλι, γιατί σιγά σιγά πρέπει να πάρω το δρόμο μου, δεν γίνεται, αλλιώς κάτι θα πρέπει να βγάλω από το πρόγραμμα. Έχω σχέδια για την πλατφόρμα γυμναστικής. Οπωσδήποτε πρέπει να ενημερωθεί μέσα στις γιορτές με νέα προγράμματα. Οπωσδήποτε. Και νέα on demand βίντεο του σπιτιού το πακέτο. Και νέους μήνες προπόνησης του γυμναστηρίου. Αλλά στο γυμναστηρίο θέλω να βγάλω και νέο πρόγραμμα προπόνησης για τους πολύ εργαζόμενους ή με πολύ φορτωμένο πρόγραμμα που δεν προλαβαίνουν να πάνε πάνω από 3 προπονήσεις την εβδομάδα. Αυτά. Οπότε τώρα θέλω να κάνω. Σήμερα έχω να πάω να πάρω ένα δώρο. Έχει μια φίλη μου γενέθλια το Σάββατο, με έχει καλέσει. Οπότε θέλω να φτιάξω πρωινό, να ντυθώ, να ετοιμαστώ για να γυρίσω ένα βίντεο reel. Θα γυρίσω να κάνουμε unboxing όλα τα πακέτα που μου έχουν έρθει, αλλά και τα πακέτα που έχω εγώ αγοράσει. Γιατί δεν έχω πολλά PR εγώ. Κάπως, σας το έχω ξαναπεί νομίζω, κάπως τα fitness προφίλ λίγο σνομπάρονται από τα agencies και τις διαφημιστικές. Δεν ξέρω, δεν έχουν καταλάβει ότι εμείς εδώ είμαστε πάρα πολύ ωραία παρέα και εσείς ενδιαφέρεστε να σας δείχνω τέτοια πράγματα, δεν ξέρω. Έχω 2-3 PR, έχω και κάποια που αγόρασα Zara και κάτι που αγόρασα για τώρα για τις γιορτές που θέλω να το φορέσω το Σαββατοκύριακο, αν μου κάνει και αν είναι όπως το έχω φανταστεί. Κάτι που πήρα έτσι με παγέτα, για να το βάλω κάτω με τζιν, λίγο ήσυχο αλλά και λίγο Χριστούγεννα. Θα σας τα δείξω όλα και αυτά. Τα λέμε σε λίγο. Πρέπει να βάλω και πλυντήριο. Μην ξεχάσετε, πρέπει να βάλω και πλυντήριο εγώ σήμερα. Αύριο έχουμε φωτογράφηση. Σας είπα, έχουμε φωτογράφηση γιατί δεν μένουν
τα νέα εδώ. Ετοιμάζω και κάτι άλλο. Έχουμε πει για μετά τις γιορτές. Ναι. Καλά, χρειάζομαι ξεκούραση, οπωσδήποτε. Μόλις γύρισα το βίντεο που ήθελα για Instagram Reel. Αν είναι κάτω από 1 λεπτό θα το βάλω και στο YouTube Shorts, αλλιώς με ακολουθείτε και στο Instagram. Είναι έτσι ένα βίντεο λίγο, ήθελα να μιλήσω λίγο inspiring, να το πω, για το 2025 ή και όχι, θα το δείτε και θα μου γράψετε σχόλιο να μου πείτε, αλλά ξέχασα να βγάλω ότι γυρίζω και YouTube παράλληλα και να βγάλω λήψη. Με αυτό το πράγμα κάτι πρέπει να γίνει. Χρειάζομαι ξεκούραση αρχικά, που ακόμα δεν την έχω πάρει. Ελπίζω 1, 2, 3 μέρες έστω να καταφέρω να ξεκουραστώ μες στις γιορτές. Να σας πω ότι δουλεύω κανονικά παραμονές Χριστουγέννων και τη μετά των Χριστουγέννων και την πριν την Πρωτοχρονιά και τις μετά την Πρωτοχρονιά. Δεν αλλάζει τίποτα. Έχω μόνο τις επίσημες αργίες και εγώ αργία. Τις υπόλοιπες θα δουλεύω κανονικά στα πάντα. Οπότε τώρα έχω και μηνύματα, γιατί ο καθένας ό,τι θυμάται χαίρεται. Πρέπει να κάνω και κάποια ραντεβού, όχι από κοντά. Αυτή την εβδομάδα. Ναι. Αυτή την εβδομάδα όλοι. Την Παρασκευή μόνο. Για να δούμε, πρέπει να κλείσω και αυτό. Έτσι, έχεις προγραμματίσει τη δουλειά και προκύπτουν. Τώρα έχω ένα meeting με ένα συνεργάτη πρέπει να κάνω, να διαπραγματευτούμε λίγο, γιατί δεν είμαι πολύ ευχαριστημένη από κάποια πράγματα και πια στη ζωή μου έχω μάθει να τα διεκδικώ. Και να σας πω ότι δεν μου ήταν καθόλου εύκολο και το πιο δύσκολο πράγμα στον κόσμο μου ήταν να διεκδικώ πράγματα για εμένα. Μπορώ να παλέψω και να βγω μπροστά για οποιονδήποτε άλλο, αλλά για μένα πάντα είχα έτσι μια συστολή και κόλωνα. Μεγάλη κότα. Αλλά επειδή αν δεν ζητήσεις δεν παίρνεις και επειδή ο καθένας μας για τον εαυτό του ορίζει κάποια αξία, πρέπει να το διεκδικείς αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, είμαι ντυμένη έτοιμη, φοράω αυτό το πολύ ωραίο μεριτζανί μπλουζάκι και ένα γκρι παντελόνι, θα βάλω και τα αρβιλάκια μου, έχει έξω κρύο, αλλά θα πάω στο Golden Hall που εκεί μέσα έχει πολύ ζέστη, οπότε δεν ήθελα να βάλω πολύ pullover και τέτοια. Ναι. Και φεύγω, να πάω να πάρω, να πιω λίγο καφέ. Μπορεί να κάτσω κι άλλος μισή ώρα να μοντάρω το βίντεο που γύρισα στο κινητό και πάω στον Golden να πάρω το δώρο και επιστρέφω. Να δω αν θα καταφέρω να ανοίξουμε, να προλάβω σήμερα τα πακέτα, γιατί υπάρχει μια περίπτωση να με πάρει η αδελφή μου και να φύγω. Αλλιώς εγώ αύριο το πρωί εδώ θα σας το ανοίξω τα πακέτα, το υπόλοιπο βίντεο θα είναι όλο το unboxing και όλες οι δοκιμές. Όπως σας το είπα, αλλαγή σχεδίων. Είχα ξεκινήσει για το Golden. Εν τω μεταξύ, εγώ πίστευα πως αν πάω πρωινή ώρα εργάσιμη, μια που δεν δουλεύω, τα πράγματα θα είναι καλύτερα στους δρόμους και δεν θα έχει κίνηση και θα είναι και λίγο καλύτερα μέσα στο Golden. Ναι, μόνη μου εγώ το σκέφτηκα αυτό. Τέλος πάντων, στο μεταξύ με πήρε η αδελφή μου ότι τώρα μπορεί να τους δω με το μωρό, οπότε γυρνάω στο σπίτι. Θα περάσουν να με πάρουν και θα πάμε βόλτα στην Κηφισιά. Οπότε αλλαγή σχεδίων για το Golden, αλλαγή σχεδίων και για το γύρισμα. Μάλλον αύριο δεν μπορώ να σας το κάνω, θα σας το συνεχίσω μεθαύριο. Μεθαύριο θα σηκωθώ πρωί να πάω να πάρω το δώρο, να κάνουμε το unboxing, να δείξουμε, να δοκιμάσουμε όλα όσα έχω πάρει. Και αυτά. 2 days later. Καλημέρα στην παρέα μου, καλημέρα, είναι 1-2 μέρες αργότερα γιατί χθες είχαμε τη φωτογράφηση. Ωραία. Ωραία. Και θα
ξεχάσει που σας είπα, αύριο θα σας κάνω το unboxing. Τέλος πάντων, είμαστε 2 μέρες αργότερα. Είναι Παρασκευή, τελευταία μέρα της άδειάς μου και είμαι καθοδόν για τον Golden Haul επιτέλους. Και προέκυψαν κι άλλα γενέθλια για αυτό το Σαββατοκύριακο. Οπότε έχω να πάρω άλλο ένα δώρο. Νομίζω έχω σκεφτεί τι θα πάρω στα κορίτσια. Η κατάσταση στους δρόμους είναι πραγματικά απαράδεκτη και οι οδηγοί συμπεριφέρονται απαράδεκτα. Δηλαδή, εδώ που είμαι τώρα, έχω μείνει στο φανάρι αυτό 3 φορές, διότι στον κάθετο τους πιάνει φανάρι και αντί να περιμένουν πίσω, κλείνουν το δρόμο. Οπότε ανάβει το δικό μας και δεν μπορούμε να περάσουμε γιατί είναι τα αυτοκίνητα. Τέλος πάντων, θα ψωνίσω τα δώρα. Θέλω να πάρω και μία κόκκινη μπλούζα, γιατί το ένα από τα δύο πάρτι, δεν είναι πάρτι γενεθλίων, είναι brunch γενεθλίων μεσημεριανό. Περάστε αυτόν τον δρόμο. Ούτε το GPS δεν το θέλει να σας πω για τον dress code. Και εγώ γνωστά δεν έχω πολλά κόκκινα και πολλά ροζ πράγματα. Οπότε μια μπλουζίτσα μάλλον θα την πάρω. Βρήκα στα Zara μια οικονομική με 17 νομίζω ευρώ. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, σας αφήνω να δω το GPS και τα λέμε από το unboxing. Γύρισα επιτέλους και αισίως. Και το λέω γιατί αυτό το πράγμα που συνέβαινε στο δρόμο, και όχι στο δρόμο μόνο, και στα μαγαζιά, σε εξαντλεί. Εδώ έχω τα πακέτα που θα ανοίξουμε. Και θα σας πάρω αμέσως στο γνωστό σημείο στον καναπέ που ανοίγω πάντα τα πακέτα. Δεν πήρα τίποτα εγώ. Δεν έβλεπα πουθενά στο Zara αυτή την κόκκινη μπλούζα που είχα δει στο ίντερνετ. Έχω μία κόκκινη ζακέτα, αυτήν θα φορέσω στο πάρτι και τέλος. Ειλικρινά, εκνευρίζομαι πάρα πολύ στα μαγαζιά. Ήθελα απλά να φύγω, δεν σας τράβηξα καν πλάνα. Είχε πάρα πολύ κόσμο που εγώ πίστευα ότι θα πάω καθημερινή πρωί, θα είναι κάπως καλύτερα. Φαντάσου δηλαδή τι συμβαίνει τα απογεύματα. Εν πάση περιπτώσει, πήρα τα δωράκια για τα κορίτσια και προσπάθησα να πάω σε 2-3 μαγαζιά που ήθελα κάτι ακόμα ή για το μωρό να πάρω κάτι. Δεν γινόταν χαμός, λίγοι υπάλληλοι, τι να πρωτοπρολάβουνε, περίμενα πόση ώρα, έφυγα. Λοιπόν, online μόνο. Η μπλούζα στα Zara, ενώ έδειχνε διαθεσιμότητα ότι υπάρχει, δεν υπήρχε καν έξω. Και δεν μπαίνω σε διαδικασία να πω σε κοπέλα φέρε μου την μπλούζα, γιατί και οι κοπέλες είναι 1-2. Θα περιμένεις μισή ώρα, το έχω κάνει πάρα πολλές φορές και τελικά η μπλούζα δεν ξέρω καν εάν θα ερχόταν και αν άξιζε όλον αυτό τον κόπο. Λοιπόν, τώρα θα σας φέρω από εδώ. Θα κλείσω το παράθυρο γιατί έχει φασαρία απ' έξω. Τι ωραίο φως για unboxing. Στον καναπέ γίνεται ένας χαμός, διότι κοιμήθηκα στον καναπέ. Δεν ξέρω πόσοι θυμάστε και πόσοι με βλέπετε από πέρυσι. Μου αρέσει να κοιμάμαι στον καναπέ τα Χριστούγεννα κάποιες μέρες, οπότε θα αφήσω αυτά εδώ. Τα μαξιλάρια μου, δεν πειράζει, δεν θα με παρεξηγήσετε. Θα διπλώσω την κουβέρτα μου. Καλά, δεν κοιμήθηκα με αυτό το λεπτό. Αυτό το έβαλα έξτρα από πάνω. Και θα ανοίξουμε τα πακέτα. Και μετά θα σας χαιρετήσω. Φαίνομαι άραγε, είμαι μέσα στο πλάνο. Θα σας χαιρετήσω. Θα σας χαιρετήσω. Και θα πάω να βάλω πλυντήρια και να κάνω δουλειές του σπιτιού. Πάρα πολύ ωραία. Να φέρω τις κούτες μία-μία. Από πού να ξεκινήσω? Θα ξεκινήσω και μετά θα πρέπει και να μαζέψω το χάος που προφανώς θα δημιουργήσω. Θα ξεκινήσω από αυτά. Αυτό λέει εύθραυστον. Ξέρω τι είναι. Εδώ είμαστε. Έχω πάρα πολύ φως, αλλά δεν πειράζει. Ξεκινώ από την VC. Με αγαπάει η VC, δεν με ξεχνάει ποτέ, δεν έχω κανένα παράπονο. Είπα πριν, δεν θυμάμαι αν είπα πριν στο βίντεο. Μάλλον το είπα. Fuck! Όχι ρε. Πω, τι έγινε τώρα, πώς θα φύγουν αυτά από εδώ. Δεν κουνιέμαι. Για να δω πώς θα σας το δείξω αυτό που συνέβη τώρα εδώ. Εντάξει. Δεν μας προειδοποίησε για αυτό που θα γινόταν. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ.
Δείτε εδώ, γέμισα όλο το πάτωμα και όλο το χαλί. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Και τώρα για να σηκωθώ αυτό θα τιναχτούν όλα. Πω, σαν μυρμήγκια είναι. Τι θα κάνω τώρα, εδώ δες όλα αυτά, μέσα στο χαλί, τα αστεράκια και αυτά εδώ. Τι θα κάνω τώρα και στην κουβέρτα. Αλλαγή σχεδίων τώρα, γιατί αυτό αν δεν το μαζέψω θα γίνει εδώ ο κακός ο χαμός. Θα βγάλω τους φορτιστές από την πρίζα, φέρνω ηλεκτρική και συνεχίζουμε. Λοιπόν, ας πούμε τα μάζεψα. Καταπληκτικά. Έχει γίνει ο χαμός εδώ. Καλώδια, φορτιστές μέσα στη μέση. Λοιπόν, πάμε νούμερο 2, θα το ανοίξω εδώ μέσα. Εσύ ήθελες να μας τα κάνεις χριστουγεννιάτικα. Μας τα κάνεις. Καθίστε εδώ να το τινάξω καλά. Έχει μέσα κι άλλα. Και όσο το κουνάω τόσο πέφτουνε. Λοιπόν, VC, πολύ ωραίο τσαντάκι. VC Lift Active. Δεν θα... Πώς να το ανοίξω τώρα για να το ξαναβάλω, για να το βγάλω και μια φωτογραφία για το Instagram της VC. Το βρήκα. Πολύ ωραίο τσαντάκι. Πολύ ωραίο τσαντάκι για καλλιτικά. Ψοφάγω για αυτά. Μία κρέμα. Τη Lift Active Collagen Specialist Cream. Αυτή εδώ. Και... καθαριστικό. Sensitive Skin και μάτια. Τέλειο. Μ' αρέσουν αυτά πολύ. Καθαριστικά προσώπου, γιατί εγώ σας έχω πει ότι ξεβάφουμε, θέλω οπωσδήποτε σαπούνι. Πάρα πολύ ωραίο δώρο. Πάρα πολύ ωραία. Θα φύγει αυτή η τσάντα από εδώ που θα με γεμίσει αστεράκια. Ούτε τη σκούπα δεν μάζεψα από το background. Λογικά φαίνεται, αλλά δεν πειράζει. Και πάμε τώρα σε 2 εύθραυστα και τα 2, διότι είναι φαγώσιμα. Θα ξεκινήσω από αυτό. Που διαλύθηκε κάπως η σακούλα κατά τη μεταφορά, όπως είναι λογικό. Xmas Wild και είναι από το Wild Souls και θα είναι κάτι super νόστιμο. Officially a Wild Soul, πάρα πολύ ωραίο κουτί. Πάμε. Εδώ. A Wild Reminder. Και έχουμε Push your button to unlock. Για να δω. Α, τι ωραία καρφίτσα. Πάρα πολύ ωραία καρφίτσα. Και έχουμε 2 super wild βούτυρο μέλο-μακάρονο, τρελό, και μαρμελάδα μήλο, κανέλα με σταφυλοχυμό. Εντάξει. Τα Wild Souls είναι όλα σπιτικά φτιαγμένα, τα φτιάχνουν τα παιδιά στα μαγαζιά τους. Μου έχουν και πολύ ωραία καρτούλα, Superwoman μας σου στέλνουμε ένα δωράκι και τόνους αγάπης αρετή. Η αγαπημένη μου η αρετή. Εντάξει, το βούτυρο μελομακάρονο, νομίζω θα το βάλω στη διατροφή μου, 10 γραμμάρια την ημέρα, 15, 20 ανάλογα, μέχρι εκεί μπορούμε να τα τρώμε. Και τη μαρμελάδα χωρίς ζάχαρη. Όλες οι μαρμελάδες στο Wild Souls, από ό,τι ξέρω, είναι χωρίς ζάχαρη. Είναι όλες με χυμό σταφυλιού. Μαρμελάδα μήλο κανέλα. Εντάξει, αυτό θα είναι φοβερό. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Wild Souls. Το περίμενα αυτό το δωράκι πάρα πολύ. Για να συνεχίσω να έχω γεύση από μελομακάρονο και μετά τις γιορτές. Καλά, όχι ότι τρώω μελομακάρονο, αλλά έστω αυτά τα 1-2. Λοιπόν, εδώ έχουμε εύθραυστο πακέτο από μέλισσα. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα εδώ αυτά να μην σας τα βγάλω ένα-ένα. Θα σας τα δείξω εδώ όλα μαζί.
Θα τα σηκώσω. Όχι. Πώς θα το κάνω ρε παιδιά, βοήθεια. Θα σας τα δείξω. Ένα-ένα. Έχω μέλισσα, πλεξούδες που θα τις χρησιμοποιήσω για να φτιάξω ένα φαγητό για το τραπέζι το χριστουγεννιάτικο. Κρυθαράκι μέτριο. Σιμιγδάλι ψηλό και αυτό πολύ χρήσιμο. Σιμιγδάλι βάζω στα μελομακάρονα, δεν θυμάμαι. Και έχω και ένα πακέτο λιγκουίνι και ένα πακέτο σπαγκετόνι νούμερο 10 που ό,τι βλέπω εδώ μέσα βασικά όλα είναι τα αγαπημένα μου. Μ' αρέσουν τα ζυμαρικά. Πάει και η μέλισσα. Έχει και συνταγή. Να το. Γιορτινή μακαρονάδα με σάλτσα καρυδιού και κάστανα με πλεξούδες μέλισσα χρυσή επιλογή. Και παραδοσιακά μελομακάρονα με σιμιγδάλι ψηλό. Να το, φτιάχνεις μελομακάρονα με το σιμιγδάλι. Εγώ μελομακάρονα δεν θα φτιάξω, αλλά θα το χρησιμοποιήσω και μια πολύ ωραία τσαντούλα χριστουγεννιάτικη μέλισσα. Θα το χρησιμοποιήσω αλλού. Το σιμιγδάλι, θα κάνω καμιά συνταγή, θα σας πω. Μεταφέρονται αυτά πίσω. Στην κουζίνα. Και πάμε στα ρούχα που πήρα. Αυτό είναι μία παραγγελία. Όταν είχε βάλει εκτόσεις, σκεφτείτε την έκανα. Ακόμα δεν έχω καταφέρει να την ανοίξω. Τώρα αυτά, επειδή έχουν κυλήσει παντού, δεν θέλω να τα βάλω στον καναπέ. Θα το κάνουμε αλλιώς. Ένα-ένα, ανοίγω και σας δείχνω. Ένα φουστάνι που δεν θυμόμουν. Χάλια. Γι' αυτό ήθελα να τα ανοίξω για να δω τι θα κάνω με επιστροφή. Παπα. Καλά, πολύ ωραίο, cut out, φανταστικό χρώμα. Τα αγαπημένα μου χρώματα, ξέρετε. Αλλά είναι τραγικό ύφασμα. Παπα, δεν του φαινότανε. Να, αυτά. Αυτά δεν μπορώ. Τραγικό ύφασμα. Όχι, όχι, όχι. Και πολύ ωραίο. Μάξι, γαμώτο, γιατί είναι τόσο κακό ύφασμα. Είναι διάφανο καταρχάς. Δείτε εδώ. Δηλαδή αυτό στον ποπό πώς θα είναι ακριβώς, θα φαίνεται το εσώρουχο, έσχος. Να, περιμένετε. Να δείτε το κάτω. Πώς να σας το δείξω. Να το. Θα το βάλει στον ποπό, θα έρθει να τον αγκαλιάσει, βλέπετε. Είναι διάτριτο. Πώς θα γίνει αυτό. Και είναι πολύ ωραίο σαν σχέδιο. Όχι, αυτό θα πάει μάλλον επιστροφή. Κρίμα. Σχέδιο φανταστικό, χρώμα φανταστικό. Αλλά το υλικό είναι κακό, πολύ. Πολύ κακό το υλικό. Μετά πήρα μία απλή μπλουζίτσα που την έχω και σε άσπρη, την πήρα την ίδια και σε μαύρη. Το τίποτα, για τον ύπνο. Αυτές τις φοράω στον ύπνο με την πιτζάμα μου. Από πάνω φοράω μία τέτοια, από κάτω φοράω ένα καρό παντελόνι, πιτζάμας ή οποιοδήποτε παντελόνι πιτζάμας. Με βολεύουν αυτές, γιατί δεν μπορώ πολύ βαριές πιτζάμες, ζεσταίνομαι μέσα στο πάπλωμα. Προτιμώ να είναι πιο ελαφρύ το πιτζαμάκι. Μετά πάμε σε αυτό που ευελπιστώ να μου κάνει και να μπορώ να το φορέσω αύριο, γιατί αν το βλέπω και αυτό να μην μου κάνει. Λοιπόν, πήρα αυτό το κορμάκι, τι νούμερο το πήρα, medium. Πήρα αυτό το κορμάκι, μπαίνει μέσα το παντελόνι, βλέπετε το κάτω του μέρος. Αλλά φοβάμαι ότι εδώ στο στήθος θα μου βγαίνει όλο το στήθος έξω και δεν θα κάθεται. Θα το δοκιμάσω αυτό και θα δούμε. Γιατί έλεγα για να βγω λίγο γιορτινή, αλλά όχι πολύ καλοντημένη, να φορέσω αυτό μέσα από ένα ψηλόμεσο απλό τζιν, με τα μποτάκια μου αν βγω, γιατί δεν κυκλοφορείς και στο κέντρο με τα κούνια. Ναι, θα το δοκιμάσω όμως και θα δούμε αμέσως. Λοιπόν, και πάμε σε άλλο κουτί που πήρα ένα μπουφάν, το οποίο ήταν σε έκπτωση τρελή, αλλιώς δεν παίρνω πολλά τέτοια. Πάμε εδώ. Βγάζω ζακέτα, μόνο το μπουφάν εδώ, δεν έχω πάρει κάτι άλλο. Τόση φασαρία και τόση αναμονή. Για να δούμε, ελπίζω αυτό να είναι καλό. Λοιπόν, με γούνα από μέσα, μπέζ, τέτοιο χρώμα που δεν έχω. Παίρνω πράγματα που δεν έχω. Και κοντό. Και για να δω τώρα. Τι νούμερο το πήρα. Το πήρα small. Δεν ξέρω αν σκέφτηκα ορθά. Ναι, αυτό δεν είναι για να βάλεις από μέσα pullover. Αυτό είναι για να βάλεις από μέσα
μπλουζάκι σαν αυτό που φοράω τώρα. Πολύ ωραίο είναι, για να σας το δείξω και στον καθρέφτη. Καλά, αυτό είναι για κρύα και επειδή θα κάνουμε και ένα κρύο ταξίδι. Πολύ ωραίο, θα το κρατήσω. Είναι πολύ χοντρό, πολύ ζεστό. Από μέσα είναι όλο επενδεδημένο με αυτή τη γούνα. Έλα. Όλο. Ωραίο είναι. Το νούμερό μου αυτό είναι, γιατί μου είναι καλό και στους ώμους και είναι ένα κοντό με λαστιχάκι στη μέση μπουφάν. Ωραία, αυτό το κρατάμε. Πολύ ωραία αγορά ήταν αυτή και ήταν και εκπτωτική. Οπότε θα επιχειρήσω να δοκιμάσω το κορμάκι και επανέρχομαι να σας το δείξω για να μαζέψω όλο το χάος εδώ κάτω και να δω τι θα επιστρέψω. Καλά, φοβερά ζεστό αυτό το πράγμα. Φοβερά ζεστό. Πώς εκνευρίζομαι, ξέρετε. Big fail. Λοιπόν, το έχω φορέσει, ωραιότατο, τα μανίκια μια χαρά, η πλάτη... Α, δεν το έχω βάλει μέσα, συγγνώμη. Λοιπόν, δεν το κούμποσα, γιατί λέω, οκ, η πλάτη μια χαρά, μπροστά μια χαρά, μπροστά που χαρά. Λοιπόν, αυτό εδώ, δεν στέκεται. Δηλαδή, δεν νιώθω άνετα. Εδώ θα πρέπει να είναι να έρχεται πιο εδώ, αυτό. Κάπως. Και δεν έρχεται και δεν ξέρω καν με τι σουτιέν θα μπορούσε να φορεθεί. Γιατί έτσι καταρχάς είναι απέσιο το σχέδιο. Το σχέδιό του θεωρητικά είναι να κάθεται εδώ ντραπέ, πώς τα λένε αυτά. Και δεν ξέρω τι να κάνω τώρα. Εκτός αν βρω πατέντα, κάπως να το γυρίσω και με ό,τι σουτιέν και να βάλω, τριγωνάκι ας πούμε ότι βάλω, δεν στέκεται εδώ. Με πιάνετε. Δεν στέκεται εδώ. Δείτε το από το πλάι. Τι είναι αυτό. Κέρμα. Έσχος. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Λογικά θα το γυρίσω. Τσιμπάει κιόλας. Μου πεις τι περίμενες, Σοφία. Ναι. Ναι. Άκυρο. Plan B. Δεν θα φορέσω αυτό αύριο. Οπότε αύριο το πρωί πρέπει να σηκωθώ και να δω τι θα φορέσω. Και αύριο και στα γενέθλια. Αυτά. Τέλος πάντων, με αυτή τη στραφταλιζέ εικόνα και την παγέτα θα κλείσω αυτό το vlog, έτσι να είναι λίγο χριστουγεννιάτικο και εσύ με κάτασπρη. Τελευταίο επεισόδιο για τη χρονιά θα δείτε την Πέμπτη όπως ψηφίσατε, 26 του μήνα. Και όχι την Τετάρτη 25 ανήμερα Χριστουγέννων. Ψηφίσατε πλειοψηφία την επόμενη, οπότε το έβαλα την επόμενη. Σας ακούω. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου σε ένα ακόμα επεισόδιο που δεν ξέρω πόσο καλά μπορεί να πήγε. Αλλά αυτό ήταν για σήμερα και τα λέμε στο επόμενο. Το επόμενο πρέπει να το δείτε οπωσδήποτε. Κάναμε τέλειο. Είναι τέλειο βίντεο. Πραγματικά είναι τέλειο βίντεο. Εδώ χαμός. Κλείνω. Φιλάκια. Γεια.